Καλησπέρα, σε καλωσορίζουμε εδώ στη Focus Shape και σε ευχαριστούμε θερμά που είσαι εδώ. Καλησπέρα Βασίλη, ευχαριστώ πολύ εσένα και την Κατερίνα για την πρόσκληση και τη φιλοξενία. Την αγαπημένη μας κοινή φίλη, Κατερίνα Νινοπούλου. Τα χαιρετίσματά μας, την αγάπη μας που ξέρεις ότι την έχεις. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από τα βασικά και να κάνουμε και πάλι σαφές σε όσα δεδομένα διαθέτουμε μέχρι στιγμής. Αν τα ζώα μπορούν να μεταδώσουν το συγκεκριμένο ιό ή όχι στους ανθρώπους ή και το αντίστροφο. Επί του παρόντος και σύμφωνα με τις οδηγίες του Παγκόσμιου Οργανισμού Κτηνιάτρων, υπάρχουν πολύ περιορισμένες αποδείξεις ότι τα ζώα μπορούν να μολυνθούν από τον ιό, αλλά δεν μπορούν να τον μεταδώσουν. Εκτός από ένα περιστατικό που αναφέρθηκε μονάχα χτες, μια γάτα η οποία είχε νοσήσει στο Βέλγιο, κάτι άλλο δεν έχει καταγραφεί. Είναι πολύ λίγα τα δεδομένα. Αναδρομικά θα πω ότι υπάρχουν πάνω από 40 κοροναοί καταγεγραμμένοι, από τους οποίους οι 6 έχουν μεταδοθεί και στα ζώα. Αυτός είναι ο 7ος ο ιός, ο οποίος έχει καταγραφεί ότι μπορεί και να μεταδοθεί και στα ζώα. Απλά δεν υπήρχε καμία ένδειξη ότι τα ζώα μολύνονται, νοσούν και μεταδίδουν στη συνέχεια τον ιό στον άνθρωπο. Είπες έχουμε τόσους κορονοϊούς, δεν εννοείς τόσα στελέχη κορονοϊών. Το κάθε είδος κορονοϊού τύπος, έχει και διάφορα κορονοϊού, διαφορετικά δηλαδή στελέχη. Υπάρχει για τον άνθρωπο, για τα πτηνά, για τα ψάρια, για τις νυχτερίδες. Είναι διάφοροι κορονοϊοί οι οποίοι είναι καταγεγραμμένοι. Αν μιλήσουμε μόνο για σκύλο, υπάρχει κορονοϊός ο οποίος κάνει διάρρεια, για τη γάτα η οποία κάνει λοιμώδη περιτονίτιδα. Υπάρχουν κορονοϊοί σαν ασθένειες. Ακόμα και στους χείρους όλα αυτά υπάρχουν. Απλά σαν να μεταδίδονται στον άνθρωπο είναι μονάχα 6 καταγεγραμμένοι. Από τους τελευταίους 2 ήταν ο SARS το 2002-2003, ο οποίος είχε εμφανιστεί, και ήταν και ο MERS, ο οποίος είχε εμφανιστεί το 2012. Ο συγκεκριμένος ο ιός τώρα που κυκλοφορεί είναι ο SARS-2, COV-2, ο οποίος είναι πολύ συγγενής με τον SARS που είχε γίνει τότε, και όλα τα πρότυπα, τα μοντέλα που μελετάμε στηρίζονται και σε εκείνα τα δεδομένα. Δηλαδή και τα φάρμακα τώρα που προσπαθούμε και λέμε ότι χρησιμοποιούμε στηρίζονται πάρα πολύ και σε εκείνα τα δεδομένα που είχαμε από εκείνη την περίοδο. Υποθετικά τώρα, αν το κατοικίδιό μας έρθει σε επαφή με κάποιον που νοσεί με SARS-CoV-2 και έγινε γνωστό αυτό με έναν τρόπο, υποθετικά έτσι, μπορεί να μεταδώσει την ασθένεια σε άλλους ανθρώπους, λειτουργώντας δηλαδή ως επιφάνεια όπου μπορεί να επιζήσει ο ιός. Ασχέτως δηλαδή από το ότι δεν το έχει το ίδιο που έχει το κοροναϊός σκύλι. Σαν ιδιότητα είναι πολύ μικρός σε μέγεθος και ο τρόπος μετάδοσής του είναι αερογενός με μικροσταγονίδια. Ο σκύλος ναι μεν μπορεί να τα ισροφήσει, να τα εισπνεύσει αυτά τα μικροσταγονίδια και να κάτσουν στη μύτη του, αλλά δεν έχει αποδειχτεί ότι μπορεί να τα μεταδώσει. Ωστόσο, αν τον θεωρήσουμε και αυτόν σαν μια επιφάνεια, ναι θα μπορούσε να είναι εν δυνάμει ένας μηχανικός μεταφορέας. Τώρα τι πρέπει να κάνει κανείς, αν το κατοικίδιό του παρουσιάσει τίποτα περίεργα συμπτώματα. Αυτά εδώ πέρα υπάρχουν πρωτόκολλα, θα πρέπει να καλέσει τον ΕΟΔΗ. Τώρα ένας άνθρωπος ο οποίος έχει SARS και έχει και κατοικίδιο εννοούμε. Αν όντως είναι σε τέτοια περίπτωση θα καλέσει τον ΕΟΔΗ και θα επιληφθεί αυτός να έρθει να εξετάσει το ζώο. Δεν θα φύγει το ζώο από το σπίτι του να πάει έξω κάπου να το μεταδώσει. Τώρα αν κάποιος άλλος ο οποίος έχει ένα σκύλο που εμφανίσει κάτι άλλο, κάποια συμπτώματα περίεργα, αλλά αυτός δεν έχει κάποια σχέση με τη μόλυνση τώρα, με την νόσηση, εκεί πέρα μπορεί να καλέσει σε έναν κτηνιατρίο και να κρίνουμε εμείς αν είναι επίγον και να το χειριστούμε αντίστοιχα το περιστατικό. Εάν υπάρχουν τώρα άνθρωποι στο ίδιο σπίτι που κάποιοι είναι σε καραντίνα και κάποιοι όχι στο ίδιο σπίτι, μπορεί ένα κατοικίδιο που ζει στο σπίτι αυτό να έχει επαφή και με τους μεν και με τους δεν? Πάλι αυτό είναι στους βασικούς κανόνες μετάδοσης του ιού σαν επιφάνεια. Καλά είναι να περιορίζουμε τις επαφές με το σκύλο, να το χειριζόμαστε με μέτρα προφύλαξης και αν γίνεται να φροντίζει κάποιος ο οποίος είναι υγιής, να μην τον έχει στην στενή επαφή ο ασθενής.
Για να δούμε κάτι πιο έτσι πρακτικό, χρηστικό. Να. Είναι σκόπιμο, λες, να προετοιμάσουμε οικείους μας ανθρώπους για το ενδεχόμενο να χρειαστεί να νοσηλευτούμε, γιατί δυνητικά υπάρχει και αυτή η πιθανότητα για όλους, και ναι, να αναλάβουν αυτή την φροντίδα και την ευθύνη ενός ζώου. Από την τροφή, όντως, πιθανόν φάρμακα που παίρνει. Ναι, είναι αρκετά δύσκολο για μερικά άτομα που δεν μπορούν να βρουν κάποιον να τους βοηθήσει. Αλλά καλά είναι όντως να έχουμε κάποιες εναλλακτικές σε αυτές τις περιπτώσεις. Κρίμα είναι να υποφέρουν και τα ζωέστρα από κάποια απομόνωση ή όλο αυτό το πράγμα. Να υπάρχει κάποιος που να μπορεί να βρει το χρόνο του και να το φροντίζει έστω και με μέτρα προστασίας αυτό το ζώο. Για ποια πράγματα οπότε, 2-3-5 βασικά, ενημερώνουμε ένα φίλο, έναν έμπιστο άνθρωπό μας, ένα γείτονα σε σχέση με... Ναι, ψάχνουμε να βρούμε κάποιους οικείους, όπως και σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση. Αν ήταν κάποιος άλλος οικείος μας που θα νοσούσε, κάποιος θα έπρεπε να τον βοηθήσει. Έτσι κάπως συμπεριφερόμαστε και στο ζώο. Το θεωρούμε ζωντανό μέλος της οικογένειας και δεν είναι κάτι που μπορούμε να το σταματήσουμε, να το βάλουμε στο off και να το παραμελήσουμε. Μάλιστα. Όπως θα χειριζόμασταν έναν άλλον άνθρωπο στην οικογένειά μας, έτσι θα πρέπει κάποιος να μπορεί να το φροντίσει. Οπότε του λέμε είναι το λουρί, ας πούμε, εδώ, η τροφή του εκεί. Ναι, ότι αυτές τις ώρες μπορείς να το χειρίζεσαι. Καλά είναι να πάρεις και εσύ τα μέτρα σου, να φοράς γάντια και μάσκα όταν θα έρθεις να φροντίσεις το ζώο. Από εκεί και ύστερα δεν υπάρχει λόγος κάτι να φοβάσαι. Mm-hmm. Πρακτικά τώρα πώς συμπεριφερόμαστε στη διάρκεια μιας βόλτας με το σκύλο μας, όπως ακριβώς και προ-κορονοϊού. Όταν λέμε σύντομη βόλτα, για παράδειγμα, έτσι λένε οι οδηγίες, ναι, υποθέτω ναι, ότι δεν βιαζόμαστε και σαν τρελή, αγχώντας και το ζώο που πρέπει να κάνει την ανάγκη του και θέλει το χρόνο του. Και νομίζω ότι όταν περνάει το αίσθημα, η αίσθηση ότι βιαζόμαστε, ναι, δεν μπορεί να το κάνει κιόλας εύκολα. Ναι, ναι, όντως ισχύει ότι συνδέονται συναισθηματικά και ο ιδιοκτήτης και ο σκύλος και ο ένας μπορεί να μεταδώσει το άγχος στον άλλο. Η οδηγία αυτή που αναφέρεις πιο πολύ αφορά τα πάρκα, την παραλία, μεγάλους χώρους συγκέντρωσης. Επομένως, η οδηγία αναφέρει να βγάλουμε το σκύλο μια βόλτα γύρω στο δικό μας τετράγωνο, όσο γίνεται να μην έρθει και σε επαφή και με άλλα ζώα ή με πολλούς άλλους ανθρώπους, και να πάμε μια ήρεμη βόλτα. Δεν υπάρχει λόγος ούτε κάποια μεγάλη βόλτα. Βοηθάει και ο καιρός, τώρα που ήταν βροχερός όλες αυτές τις μέρες, να περιορίσουν τη βόλτα και προσέχουμε. Mm-hmm. Εντάξει, αυτό δεν είναι κάτι που περιορίζει το ζώο, απλά δεν κάνουμε μεγάλες βόλτες. Ούτως ή άλλως προβλέπεται και από τις οδηγίες για τα μηνύματα ότι σου επιτρέπει να βγάλεις το σκύλο σου, απλά να μην συναθρίζεσαι και πας σε χώρους που υπάρχουν πολλοί άλλοι σκύλοι. Και να μην το εκμεταλλεύεσαι κάνοντας 3 ώρες βόλτα, ας πούμε, για να πάρεις ένα σκύλο. Ναι, όντως. Μπαίνοντας τώρα στο σπίτι, μετά τη βόλτα καθαρίζουμε σχολαστικά το σκυλί, έστω και τις πατούσες του, το απολυμμένουμε. Ακούγεται λίγο αστείο, αλλά είναι και η καιρή περίεργη. Ναι, όντως είναι λίγο δύσκολο αυτό. Θα πούμε ότι ο ιός μεταφέρεται με αερογενός, είναι κύριος τρόπος μετάδοσης. Τώρα μιλάμε για κάποιες ακραίες περιπτώσεις όπου κάποιος έχει φταρνιστεί, έχει βήξει και έχει περάσει από πάνω ο σκύλος από εκείνο το σημείο, από την άσφαλτο κτλ. Και να έχουν κολλήσει στα πατουσάκια του ή πάνω του κάποια μικροσταγονίδια και να τα πάμε σπίτι, να τα μεταφέρει ο σκύλος μέσα και αν τυχόν έχουμε και κάποιο παιδάκι το οποίο κυκλοφορεί κάτω με κάποια παιχνίδια του, να μπορέσει να μολυνθεί σε μια πολύ ακραία περίπτωση. Είναι αρκετά μεγάλη υπόθεση, να το πούμε όλο αυτό το πράγμα. Πολύ θεωρητικό ενδεχόμενο. Η βροχή... Λένε μέχρι ότι και αυτή μπορεί να διατηρήσει λίγο παραπάνω τον ιό στην άσφαλτο, οπότε και εκεί κρατάμε λίγο κάποια επιπλέον επιφύλαξη. Συνεπώς καλά είναι όταν θα γυρίσει ο σκύλος σπίτι να περνάμε με ένα αντισηπτικό μαντιλάκι λίγο τις πατούσες του και όσο γίνεται να πάμε σε χώρους όπου δεν υπάρχει πολύ συνωστισμός. Mm-hmm. Κάτι που θα έπρεπε ούτως ή άλλως νομίζω να γίνεται, δηλαδή ασχέτως έξαρσης του νέου κορονοϊού ή όχι. Για τις λοιμώδεις ασθένειες, αν μου μιλάτε. Ναι, γιατί ανέφερες και εσύ, υπάρχουν πόσα είδη κορονοϊού, οι οποίοι είπες δεν μεταδίδονται στον άνθρωπο, αλλά... Ναι, ναι, πέρα από τους κορονοϊούς και τα υπόλοιπα λοιμώδη νοσήματα, όπως είναι κάποια άλλη διάρρεια ή τέτοια πράγματα, ναι,
όντως στα πάρκα κολλάνε πολύ πιο εύκολα τα σκυλάκια όταν περνάνε όλοι οι σκυλοί από ένα σημείο και κάνουν τις ανάγκες τους. Έχουμε εστιάσει στα σκυλιά, αλλά δεν είναι μόνο σκυλιά που έχουμε. Έχουμε πολλά διαφορετικά. Οι άνθρωποι, η κατοικίδια είναι, ας πούμε, και οι γάτες. Ναι, ναι. Οι γάτες έχουν μια άλλη ιδιαιτερότητα. Δεν κάνουν βόλτα, οπότε δεν είναι αυτό το μέσα έξω. Είτε κάθονται τελείως πάντα έξω στην αυλή, ή κάθονται τελείως μέσα στο σπίτι. Έχουμε μια κοινή γνωστή που κάνει βόλτες άπειρες, τη Μέντα. Ναι, ναι. Την έχεις υπόψη. Οι γάτες και σαν ιδιαιτερότητα δεν έρχονται τόσο κοντά στον άνθρωπο για να μεταδώσουν, για να μολυνθούν από τα μικροσταγονίδια του ανθρώπου. Η συγκεκριμένη γάτα, αν τυχόν θα με πεις για το Βέλγιο, ήταν τελείως μέσα στο σπίτι με τον ασθενή και εμφάνισε διάρρεια και βρέθηκε ο ιός στα κόπρανά της. Τώρα προσπαθούμε να συνδέσουμε αν η διάρρεια προκλήθηκε από τον κοροναϊό ή ήταν κάτι άλλο και αν τυχόν μπορεί να μεταδώσει η γάτα τον κοροναϊό. Κάποιο άλλο περιστατικό δεν έχουμε που να νοσεί και να μεταδίδει, να μπορεί να μεταδώσει. Ούτε αυτήν η γάτα έχουμε σίγουρα ότι μπορεί να μεταδώσει, απλά είδαμε ότι απέβαλε τον ιό με τα κόπρανα. Επειδή εστιάζουμε σχεδόν πάντα σε εμάς, τους ανθρώπους, εγώ θέλω να ρωτήσω, είπαμε βόλτα τα πάμε τα κατοικιδιά μας, περιορισμένα μεν, έχει λες επιπτώσεις και στον ψυχισμό του ζώου όλος αυτός ο εγκλεισμός, ενώ ότι οι βόλτες δεν είναι όπως ήταν πριν. Οποιαδήποτε μεταβολή στον τρόπο ζωής του ζώου προκαλεί στρες. Ακόμα και ένα ζώο το οποίο έχει μάθει να κάνει κάποιες βόλτες κάποιες συγκεκριμένες ώρες, αν του τα περιορίσεις, ναι, θα στρεσαριστεί. Και αυτό βέβαια έχει σχέση και με το μέγεθος του ζώου, με την ηλικία του, πόσο θέλει να εκτονωθεί. Τώρα αν είναι ένα μικρό όμως σκυλάκι, δεν θα αλλάξει πάρα πολύ ο τρόπος ζωής του. Τώρα αν έχεις ένα μεγάλο όμως σκύλο, ένα border collie, ένα λαμπραντόρ που έχει μάθει να κάνει μεγάλες βόλτες, ναι, όντως μπορεί να είναι, έχει πιο πολύ περένταση μέσα στο σπίτι και να είναι λίγο πιο ανήσυχο. Κάνουμε ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, παίρνουμε μια μικρή μουσική ανάσα και επιστρέφουμε για να ολοκληρώσουμε την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα αυτή κουβέντα. Συνεχίζουμε εδώ, Focus Shape, μέσα από τον Focus FM. Θεοχάρη λοιπόν και όχι Γιάννη, συνεχίζουμε την κουβέντα μας. Υπό μία έννοια ήθελα να ρωτήσω, όσοι έχουν υιοθετήσει ένα σκυλί για παράδειγμα, θεωρούνται ευνοημένοι που έχουν ένα λόγο για να κάνουν νόμιμα πλέον μια βόλτα μαζί του και να πάρουν τον αέρα τους που λέμε, που είπαμε και πριν. Έχει πέσει στην αντίληψή σου να αυξάνεται η ζήτηση ζώων συντροφιάς αυτήν την περίοδο, είτε για αυτό που είπαμε, είτε επειδή μπορεί κάποιοι να νιώθουν πιο μόνοι από ποτέ τώρα? Δίκιο έχεις, όντως είναι μια ενδιαφέρουσα περίοδος. Είναι λίγο μικρό το διάστημα για να υπάρχει κάποια μεταβολή, γιατί όλος ο κόσμος δεν ξέρει πώς να κινηθεί. Ωστόσο, κάποιοι που είχαν πάρει κουταβάκια και είχαν σκοπό να πάρουν, ναι, όντως τα έχουν υιοθετήσει. Με έχουν πάρει τηλέφωνο για τυχόν εμβόλιο, τους συνέστησαν λίγο να τα περιορίσουν στο σπίτι και να περάσει λίγο η κατάσταση και μετά να έρθουν για εμβόλιο. Αλλά πάντως υπήρχαν πολλές γνώμες, πολλοί κόσμος που θα ενδιαφερόταν να πάρει ζώο, αλλά και πολλοί που φοβούνται αν θα πάρουν ζώο. Λέει, μη τυχόν μπορεί να μεταδώσουν και αυτά, ή με τα δέσποτα, αν τυχόν μας πλησιάσουν, τι γίνεται. Υπάρχουν διφορούμενες απόψεις σε αυτό. Αλλά ο περισσότερος κόσμος φαίνεται ότι είναι πιο στρέφεται προς τη φιλοζωία. Ναι, και έχουμε ακούσει τα διάφορα αυτή την περίοδο, δανεικούς σκύλους. Ναι, ότι και πολλά αστεία, ναι, ότι θα πάρω το σκύλο μου, η δικαιολογία να το βγάζω 20 φορές τη μέρα. Ναι, εντάξει, είναι της εποχής όλα αυτά, να διακομωδούμε για να φεύγει η πίεση. Τώρα, Θεοχάρη, πιστεύεις πως η καλή σχέση που έχουμε αναπτύξει με το κατοικίδιό μας μπορεί να συμβάλλει στο να διατηρήσουμε και εμείς οι ίδιοι την καλή μας ψυχολογία? Αυτό συμβαίνει και σε κάθε περίοδο κρίσης και είχε συμβεί πολύ περισσότερο το προηγούμενο περίοδο με την οικονομική κρίση. Είχε ανέβει πάρα πολύ η φιλοζωία, ο κόσμος δεν μπορούσε να συναναστρέφεται τόσο πολύ κοινωνικά με άλλους συνανθρώπους και στρεφόταν με ένα ζώο το οποίο του εξέφραζε αυτή την ανιδιοτελή του αγάπη και δεν περίμενε κάποιο αντάλλαγμα. Πάντα σε περίοδους κρίσης αυξάνεται η ζωοφιλία
και το κάνουμε και για μας τους ίδιους σαν αυτοθεραπεία για να μας κρατάει υψηλά την ψυχολογία μας, το ηθικό μας. Είναι γνωστό και επιστημονικό, τεκμηριωμένο πλέον, ότι συμβάλλουν στην διατήρηση της θετικής μας ψυχολογίας η επαφή με τα ζώα. Σε όλες τις περιόδους κρίσης βοηθάει να ξεγχωνόμαστε. Και το ακούω από πάρα πολλούς, όσοι πίεση δουλειά και αν έχουν, με το που θα γυρίσουν σπίτι, λέει αυτά είναι το αγχολητικό μου, εκεί πέρα ξεχνιέμαι, σκύλο γάτα έχουν σπίτι, παίρνω αγκαλιά το σκύλο μου τη γάτα μου και ξεχνάω όλα τα προβλήματα της καθημερινότητας, την πίεση, τη δουλειά, όλα αυτά. Λειτουργούν ως λεξοτανίλο, Ζάναξ, Με τα δεσποτάκια τώρα, Θεοχάρη, τι γίνεται σε σχέση με τη σύντησή τους τώρα με τους περιορισμούς στις μετακινήσεις μας? Έχουν αναλάβει το έργο, νομίζω, οι Δήμοι. Ναι, ναι. Οι Δήμοι μαζί σε συνεργασία με τις φιλοζωικές οργανώσεις. Η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος έχει αναρτήσει ένα έντυπο που δίνει μια βεβαίωση μέσω του Δήμου σε ορισμένα άτομα να μπορούν να σητίζουν τα ζώα ορισμένες ώρες. Εντός των ορίων του Δήμου, Ναι, εντός του ορίων του Δήμου. Αν είναι σε άλλο Δήμο, πρέπει να συνεργαστούν οι δύο φιλοζωικές ώστε να πάει από τον άλλο Δήμο η άλλη φιλοζωική να ταΐσει τα δέσποτα. Συγκεκριμένες ώρες, συγκεκριμένο σημείο παίρνει αυτή τη βεβαίωση κάποιος και τα ταΐζει. Υπάρχουν όντως πολλές προσφορές και πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται για τα δέσποτα και ναι, δεν μένουν αμεληταία. Εντάξει, παρ' όλα αυτά εγώ θα πω ότι να περιορίσουμε εμείς τις επαφές μας λόγω της έλλειψης δεδομένων για τη μετάδοση του κοροναϊού, αλλά ακόμα και οι άνθρωποι που πάνε εκεί πέρα παίρνουν τα μέτρα ασφαλείας και δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα ούτε για την ευζοία των αδέσποτων, ούτε για να μεταδώσουν κάτι στους ανθρώπους τριγύρω. Πάντως πρέπει να τα έχουμε λίγο παραπάνω υπόψη αυτόν τον καιρό τα αδέσποτα γύρω μας, Όλη αυτή την περίοδο έχει ανέβει η αλληλεγγύη προς όλους και δείχνουμε αγάπη προς όλους και προς τους ανθρώπους και προς τα ζώα. Ναι, και είναι μια περίοδος που όντως αρχίζουμε και να θεωρούμε όλες τις αξίες, τις τυχές αξίες και τα φροντίζουμε και τα αγαπάμε περισσότερο τα δέσποτα. Mm-hmm. Τα pet shops τώρα, Θεοχάρη, παραμένω ανοιχτά. Πώς πάμε σε αυτά? Συνιστά λόγο, νόμιμα για να μετακινηθούμε έξω, αν χρειαζόμαστε κάτι από pet shop, ή παραγγέλουμε αυτό που θέλουμε? Και αν χρειαζόμαστε κτηνίατρο, ισχύει ότι και για τον γιατρό που θα χρειαστούμε εμείς, είναι δηλαδή προβλεπόμενο σύμφωνα και με αυτά που είπε ο Υφυπουργός Πολιτικής Προστασίας, ο κ. Χαρδαλιάς? Μάλιστα. Τα pet shops ανήκουν στην αλυσίδα των τροφών, οπότε μπορούμε όταν θα στείλουμε το μήνυμα να πούμε ότι πάμε σαν σούπερ μάρκετ και ο κτηνίατρος αναφέρεται στην επιλογή 1 που είναι για τους γιατρούς. Ωστόσο θα επισημαίνω ότι πρέπει να πάρουμε πρώτα ένα τηλέφωνο, να κρίνω εγώ αν είναι επίγον το περιστατικό, χρειάζεται να το δω ή μπορώ να δώσω κάποιες συμβουλές από το τηλέφωνο και στη συνέχεια να έρθει εδώ πέρα το περιστατικό. Αν είναι κάτι που όντως χρειάζεται να έρθει, ναι, γίνεται με αυτόν τον τρόπο. Παίρνονται εδώ πέρα όλα τα μέτρα προστασίας. Ρωτάμε αν ο ιδιοκτήτης έχει πάει σε περιοχή η οποία έχει κρούσματα ή αν έχει κάποιο κοντινό συμβάν. Και χειριζόμαστε αναλόγως ύστερα το περιστατικό, είτε το να λαμβάνουμε εξ ολοκλήρου μόνοι μας, είτε με τη βοήθεια του ιδιοκτήτη. Πάλι βέβαια χρησιμοποιούμε γάντια, μάσκα, όλα αυτά. Τα αυτονόητα. Ναι, ναι, μάλιστα. Εντάξει, αυτά προσπαθούμε όλοι μας να είμαστε προστατευμένοι. Τα δεδομένα ακόμα είναι λίγο πρόημα όλα αυτά. Δεν έχουμε όλες τις έρευνες και αναμένουμε με αισιοδοξία, πιστεύω, να μην έχουμε κάτι παραπάνω. Συστήνω να προσέχουμε να κρατάμε τα μέτρα ασφαλείας, να αγαπάμε τα ζωάκια μας και όσο γίνεται να τα φροντίζουμε. Νομίζω το έχουμε καλύψει στο μέτρο του χρόνου που είχαμε. Ευχαριστούμε θερμά λοιπόν τον Θεοχάρη Λαυτσίδη. Ευχαριστώ πολύ, Βασίλη. Για την εξαιρετικά χρήσιμη, θέλω να πω, συμμετοχή του στην απόψινή εκπομπή. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη και καλή υπομονή.